Γεια σας. Θα μοιραστώ μαζί σας τον πιο κατάλληλο διαλογισμό πανσελίνου, που είναι ο Αντάρναντ. Λέγεται πως ο διαλογισμός αυτός γίνεται για να αξιοποιήσει την ενέργεια της πανσελίνου και από αυτόν λαμβάνουμε την ουσία αυτού του ήχου, μιας και στα σανσκριτικά το αντάρ σημαίνει ουσία και το νάντ είναι ο μυστικός ήχος. Και είναι ο γνωστός διαλογισμός στο Σάρα ή Σάσα. Το Σα σημαίνει αρχή, το άπειρο, η ολότητα όλων όσων υπήρξαν και θα υπάρξουν. Το Χαρ είναι ο σπόρος της δημιουργίας και το Ρανκ είναι η φυσική εκδήλωση σε αυτή την πραγματικότητα. Οπότε με μια ελεύθερη μετάφραση για αυτό το μάντρα είναι ότι το άπειρο είναι παντού, ο Θεός είναι παντού. Επίσης πιστεύετε ότι το συγκεκριμένο μάντρα απομακρύνει την αρνητικότητα και αφυπνίζει την άπειρη δημιουργική ενέργεια του ατόμου που το απαγγέλει και απομακρύνοντας τα εμπόδια προς την ανώτερη συνειδητότητα. Ακόμη χρησιμοποιείται για να μας βοηθήσει να αισθανθούμε ήρεμοι και ασφαλείς. Ο κύκλος της μουσικής και το μούντρα είναι το κλειδί για το άνοιγμα της κουνταλίνη. Ένα κλειδί για να σας δοθεί νέα συνειδητοποίηση, για να κάνετε τις σωστές επιλογές και να κατακτήσετε την ασχήμια της ζωής. Το μούντρα είναι αγγίζουμε τα δάκτυλα των χεριών και ξεκινάει από το σημείο του αφαλού. Ξεκινάει από το σημείο του αφαλού, το Σάρα ή Σάσα, Σάρα ή Σάσα, Σάρα ή Σάσα. Ανοίγουμε τα δάχτυλά μας σαν λωτό. Ενώνουμε τους αντίχειρες και τα μικρά δαχτυλάκια και το ανοίγουμε σαν λωτό. Ενώνουμε και τους αγκώνες, το τρίτο Σάρα ή Σάσα, και φτάνουμε το σημείο όπου είναι το τελευταίο, Σαράνγκ, στην κορυφή της κεφαλής μας. Έπειτα ενώνουμε τις παλάμες, το πίσω μέρος από τις παλάμες μας, Χαρερέι χαρ χαρ, Χαρερέι χαρ χαρ, Χαρερέι χαρ χαρ χαράνγκ, και κατεβαίνουμε πάλι προς το σημείο του αφαλού. Αυτό, και συνεχίζουμε αυτή την κίνηση απαγγέλλοντας το Σάρα ή Σάσα, ανεβαίνοντας και κατεβαίνοντας το Χαρερέι χαρ. Τι λέτε, θέλετε να το βιώσουμε μαζί? Ωραία. Κλείστε τα μάτια σας και ξεκινήστε να παίρνετε αργές, βαθιές αναπνοές. Ακουμπήστε τις παλάμες ελαφριά επάνω στους μυρούς. Μπορείτε να καθίσετε είτε σε καρέκλα, είτε στη γη, στο πάτωμα, όπου σας είναι πιο οικείο και πιο άνετο. Προσπαθήστε να έχετε ευθυγραμμισμένη τη σπονδυλική σας στήλη. Μπορείτε να κεντράρετε τον κόκκιγα, έτσι ώστε τα καθιστικά κοκαλάκια να τα φέρετε και να καθίσουν καλά στο σημείο που κάθεστε. Και ξεκινήσουμε να παίρνουμε αργές, βαθιές αναπνοές, επιτρέποντας στην εισπνοή να γεμίζει καλά η κοιλιακή περιοχή, επιτρέποντας την εισπνοή να βγαίνει αφαλώς προς τα έξω. Γεμίζουμε καλά την κοιλιακή περιοχή. Στη συνέχεια γεμίζουμε καλά τη θωρακική κοιλότητα. Ρολάρουμε λίγο τους ώμους πίσω και κάτω. Ανοίγουμε περισσότερο το τσάκρα της καρδιάς. Και εκπνέοντας κάνουμε την αντίστροφη κίνηση, αδειάζοντας τον αέρα από το πλανικό κέντρο, το κέντρο του τσάκρα της καρδιάς, και αδειάζουμε τον αέρα εντελώς από την κοιλιακή περιοχή, έχοντας την αίσθηση μάλιστα ότι θέλουμε ο αφαλός μας να κολλήσει στη σπονδυλική στήλη, ούτως ώστε όταν ξαναεισπνεύσουμε να πάρουμε περισσότερη πράνα, περισσότερη ζωτική ενέργεια. Συνεχίστε αυτόν τον τρόπο αναπνοής, παραμένοντας ευθυγραμμισμένοι. Το
πηγούνι είναι στη θέση του, ούτε πολύ πάνω ούτε πολύ κάτω. Είναι σαν να κρατάτε ένα μήλο με το στέρνο και το πηγούνι. Και θα συνδεθούμε με το Άντι Μάντρα, το Om Namo Gurudev Namo, το μάντρα που μας συνδέει με την ανώτερη συνειδητότητά μας, με τον ανώτερο εαυτό μας συνδέει μεταξύ μας συνδέει με τους δασκάλους μας. Το Om Namo είναι χαιρετώ το όλον, το Gurudev Namo χαιρετώ τον ιστορικό δάσκαλο. Το απαγγέλουμε 3 φορές και άλλες 3 φορές απαγγέλουμε το Magdala Mantra, το μάντρα προστασίας. Εάν δεν τα γνωρίζετε, μπορείτε να ακολουθήσετε τη ροή της δικής μου απαγγελίας, όπως σας βγαίνει. Φέρτε τις παλάμες στο κέντρο του στέρνου, στη θέση της προσευχής. Ισορροπήστε καλά το σώμα σας. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή, εκπνοή και εισπνοή για να συνδεθούμε. Adguret Name, Jugat Guret Name, Sat Guret Name, Siri Gurudev Name. Adguret Name, Jugat Guret Name, Sat Guret Name, Siri Gurudev Name. Adguret Name, Jugat Guret Name, Sat Guret Name, Siri Gurudev Name. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή και ψηλώστε. Αισθανθείτε ότι υπάρχει μια νοητή χρυσή κλωστή που περνάει μέσα από τη σπονδυλική σας στήλη και ανεβαίνει προς τα πάνω, βγαίνει από την κορυφή του κεφαλιού και σας συνδέει με τον Πατέρα Ουρανό. Εκπνεύστε, χαλαρώστε τις παλάμες επάνω στους μυρούς, οι παλάμες στραμμένες προς τον ουρανό. Και από την άλλη άκρη της η κλωστή αυτή η χρυσή βγαίνει από το σημείο του κόκκιγα και σας συνδέει με τη Μητέρα Γη. Μείνετε για λίγο σε αυτή τη σύνδεση του Πατέρα Ουρανού και της Μητέρας Γης μέσα από εσάς. Ωραία. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε το διαλογισμό μας, αν είστε κι εσείς έτοιμοι. Έρχονται οι παλάμες, ενώνονται τα δάχτυλα και ανεβάζουμε τα χέρια προς τα επάνω, όπως είπαμε. Σαρε σάσα, σαρε σάσα, σαρε σάσα, σάρα. Χαρε ρε, χαρε χαρε, χαρε ρε, χαρε χαρε,
Hare Re, Hare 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 Ram. Κλείστε τα μάτια και μπείτε μέσα στο διαλογισμό. Απαγγείλτε αυτό το μάντρα. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram. Sa Re Sa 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 Re Sa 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 Re Sa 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 Ram. Hare Re, Hare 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 Re, Hare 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 Re, Hare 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 Ram.
sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare hare, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare hare, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare hare, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare hare, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa, sa re sa sa, sa re sa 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 ram. Hare re hare har, hare re hare har, hare re hare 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 ram. Sa re sa sa,
sa re sa re sa ram. Hare re hare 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 re hare hare re hare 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 ram. Sa re sa re sa re sa ram. Hare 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 re hare hare re hare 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 ram. Hare re hare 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 re hare hare re hare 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 ram. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή, χαλαρώστε τις παλάμες επάνω στους μυρούς, κρατήστε, αισθανθείτε ότι ψηλώνει η σπονδυλική σας στήλη και ανεβαίνει προς τα επάνω, σπόνδυλο σπόνδυλο. Εκπνοή, άλλη μια βαθιά εισπνοή, κρατήστε και σφίξτε μουλμπάντ, δηλαδή προκτώ γεννητικά όργανα και κάτω κοιλιακούς. Κλειδώστε κάτω εκείνο το σημείο και τεντώστε τη σπονδυλική στήλη προς το επάνω. Εκπνοή, χαλαρώστε και άλλη μία φορά. Βαθιά εισπνοή. Σφίξτε μουλμπάν, γεννητικά όργανα προκτώ κάτω κοιλιακούς. Κρατήστε, ψηλώστε. Εκπνοή, χαλαρώστε. Μείνετε για λίγο με τα μάτια κλειστά. Και αφού γραστείτε πως αν έχει αλλάξει η ενέργειά σας, αν έχει αλλάξει κάτι στο μοτίβο της ψυχής, και πάρτε μια βαθιά εισπνοή, εκπνοή. Να κλείσουμε. Φέρτε τα χέρια σας πάλι στη στάση της προσευχής, οι παλάμες ενωμένες στο κέντρο της καρδιάς, το τσάκρα της καρδιάς. Οι αντίχειρες ακουμπούν στο στέρνο. Θα κλείσουμε με τον αιώνιο ήλιο, μια προσευχή και 3 σατνάμ. Το σατνάμ σημαίνει αληθινή ταυτότητα. Εισπνοή. Ο ήλιος ο αιώνιος ήρθε να λάμπει επάνω σου και όλη η αγάπη να σε κυκλώνει και το φως το αγνό που υπάρχει μέσα σου το δρόμο σου να οδηγεί. Ο ήλιος ο αιώνιος ήρθε να λάμπει επάνω σου και όλη η αγάπη να σε κυκλώνει και το φως το αγνό που υπάρχει μέσα σου το δρόμο σου να οδηγεί. Το δρόμο σου να οδηγεί,
τον δρόμο σου να οδηγεί. Θεέ μου, σε ευχαριστούμε πολύ που μας έχεις σε ένα προστατευμένο περιβάλλον, με υγεία, με αγάπη, με ειρήνη και με ευλογίες. Σατ Νάμ, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.